Αγαπητοί Σαβριώτες, κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθατε στην τρίτη συνάντηση Σαβριωτών και σας ευχόμαστε να περάσετε καλά. Θα παρακαλέσω λίγο την πρόεδρο. Σεβάσμοι πατέρες, αγαπητοί φίλοι και σύμβουλοι, κυρία Πρόεδρε του Δημοτικού Συμβουλίου του Δημοτικού, κύριε Πρόεδρε της τοπικής κοινότητας Μουσικών, κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι. Για τρίτη συνεχή χρονιά σας απευθύναμε κάλεσμα για να ανταμώσουμε από διάφορα σημεία της Ελλάδας και του εξωτερικού κάτοικοι της Άβρας και φίλοι των Σαβριωτών. Χαιρόμαστε γιατί η Ρωσία είναι ένας πόλος έλξης για όλους μας και ιδιαίτερα για τους κατοίκους του εξωτερικού. Σας ευχαριστούμε που μοιρασιώνετε την απόψινή μας εκδήλωση και ευχαριστούμε όλους τους παράγοντες που συνέβαλαν στη διοργάνωση της εκδήλωσης. Σας εύχομαι ολόψυχα καλή διασκέδαση. Λοιπόν, στο χωριό μου φυσικά δεν θα ήθελα να βγάλω λόγο, ούτε να μιλήσω πολιτικά. Πρώτα απ' όλα να συγχαρώ τα παιδιά που προσπαθούν και αγωνίζονται επί 3 ολόκληρα χρόνια για αυτήν την συγκεκριμένη διοργάνωση. Είναι πολύ συντηρίες σε ανθρώπους που αγαπώ και τους νοσταλγώ εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Εύχομαι η εκδήλωση συγκεκριμένη να γίνει ένας μεγάλος θεσμός και κάθε χρόνο να μεγαλώνει και να πλαισιωθεί και από άλλες δράσεις τις οποίες θα διαλέξουμε μαζί και από εκεί και πέρα να είμαστε όλοι καλά, να περάσουμε τα δύσκολα έτσι με αισιοδοξία και κυρίως σήμερα να περάσουμε καλά, καλή διασκέδαση όμως. Θα ήθελα με την ευκαιρία αυτή να σας ευχαριστήσω από καρδιάς για το ότι με στηρίξατε στις εκλογές του 2010 και να ξέρετε ότι προσπαθώ με όλη μου την ψυχή και εγώ για την ευρύτερη περιοχή μας. Με τους ανθρώπους που μιλώ, όπως με τον συμμαθητή μου εκεί, τον Δημήτρη, την πρόεδρο, τη συμμαθήτριά μου επίσης, ξέρουν πάρα πολύ καλά για τις προσπάθειές μου. Ευχαριστώ πολύ. Ναι, παιδί μου. Έλα. Περίμενε. Τραβάει, περίμενε. Πρώτος χορός Γύκνα. Δεν βλέπω. Πάμε.